Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Πολλές φορές λέμε Θεού θέλοντος, καιρό επιτρέποντος. Ο καιρός δεν επέτρεψε την προσέλευση του ομιλητή μας, του πατέρα Θεμιστοκλή Μουρτζανού από την Κέρκυρα, γιατί ο καιρός είναι πολύ άστατος εκεί και θα είχαμε πρόβλημα και δεν θέλουμε να το βάλουμε και σε κίνδυνο τον πατέρα Θεμιστοκλή. Ο Θεός όμως ήθελε και μας έφερε τον Λευτέρη, τον Λευτεριάδη, τον οποίο το γνωρίζουμε όλοι. Εμένα είναι ιδιαίτερη η χαρά μου, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τον ακούω, όσοι φορές και να τον ακούσω, και ειδικά όταν μιλάει εδώ στο ναό μας. Και να πω ότι ναι, μεν του πατέρα Θεμιστοκλή μετατίθεται η ομιλία για 10 Μαρτίου, γιατί στις 25 Φεβρουαρίου θα έχουμε τον πατέρα Ευάγγελο Παπα-Νικολάου, οπότε ο Φεβρουάριος είναι κλειστός, και το Μάρτιο θα έχουμε 10 Μαρτίου τον πατέρα Θεμιστοκλή Μουρτζανό, και εκεί θα κάνουμε και κάποιες ομιλίες, νομίζω, Λευτέρη μου, θα δούμε για την περίοδο εκείνη που πηγαίνουμε για το Άγιο Πάσχα. Έτσι λοιπόν σήμερα έχουμε τη χαρά και την ευλογία να έχουμε τον Λευτεριάδη το Λευτέρη, πολύ γνωστό σε όλους μας, όπως είπα, που θα μας μιλήσει πάλι σε θέμα για τη σχολή γονέων και οικογένειας, θέματα τα οποία πρέπει να ερχόμαστε και να τα ακούμε όλοι. Είναι πάρα πολύ ωφέλιμα και μας δίνουν σκέψεις, έτσι, μας βάζουν να σκεφτούμε πράγματα τα οποία ίσως δεν πέραν από το μυαλό μας, από ανθρώπους οι οποίοι και βιωματικά τα έχουν περάσει, αλλά και λόγω της πείρας τους και λόγω της δουλειάς τους, όπως ο Λευτέρης. Λευτέρη μου, λοιπόν, σε καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο ναό μας. Ο λόγος σε σένα. Χαίρετε, λοιπόν. Τι να κάνουμε, ξεπέσατε μαζί μου σήμερα. Λοιπόν, άλλος θα να μιλήσει σήμερα και άλλος το κάνει. Τρίτη συνάντηση της Σχολής Γάμου και Οικογένειας Ιεράς Μητροπόλεως μας. Σήμερα ήταν εδώ πέρα, να είναι μαζί μας, όπως είπε ο πατέρας Παύλος, ο πατέρας Θεμιστοκλής ο Μουρτζανός. Είναι ένας εξαιρετικός ομιλητής, ένας λογιότατος άνθρωπος. Μετατέθηκε για 10 Μαρτίου, νομίζω, πατέρα Παύλο, ημέρα Τρίτη. Νομίζω είναι ημέρα Τρίτη. 10 Μαρτίου είναι ημέρα Τρίτη. Μετατέθηκε για ημέρα Τρίτη ο πατήρ Θεμιστοκλής. Θα είναι η πέμπτη και τελευταία συνάντηση για τη σχολή, σε αυτή τη σχολή γάμου και οικογένειας που κάνει η Μητρόπολη μας. Και το θέμα θα παραμείνει ίδιο. Τέταρτη συνάντηση θα είναι 25 Φεβρουαρίου, όπως είπε και ο Παπαπαύλος, θα είναι ο πατήρ Ευάγγελος Παπα-Νικολάου. Σας περιμένουμε και εκεί πέρα όλους, κοινοποιήστε το και παντού. Νομίζω είναι τη εβδομάδα της Καθαράς Δευτέρας. Νομίζω είναι εβδομάδα της Καθαράς Δευτέρας. Τετάρτη Καθαράς Δευτέρας, πατέρας Ευάγγελος Παπα-Νικολάου. Προηγιασμένοι. Ωραία, θα είναι και προηγιασμένοι μετά. Χαίρομαι που είμαστε εδώ πέρα. Να ευχαριστήσουμε αρχικά την Παναγία μας για αυτήν την ευκαιρία που μας δίνει για άλλη μια φορά να ταμώνουμε. Αν κάτι συνεχίζει και μένει όρθιο σε αυτόν εδώ πέρα τον τόπο, σε αυτόν τον τόπο μένει κάτι όρθιο, το χρωστάμε σε αυτήν. Να ευχαριστήσουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, με το οποίο τη μέριμνα γίνεται όλο αυτό εδώ πέρα το οποίο γίνεται, και οι ομιλίες και οι εισηγήσεις και οι σχολές γονέων. Θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα Παύλο για τη φιλοξενία και την άδεια που δίνει σε αυτό εδώ πέρα το εγχείρημα. Βασικά δεν δίνει την άδεια, είναι πρωτοστάτης του πράγματος. Να ευχαριστήσω όλους εσάς, τον Γιώργο, τον Στράτο, όλους τους ανθρώπους οι οποίοι τρέχουν για τη σχολή γονέων, για τη σχολή γάμου και οικογένειας, και φυσικά τους οικοδεσπότες, την Αγία Παρασκευή, τον Άγιο Λουκά, που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Καυγάδες για καλό. Καυγάδες για καλό. Αυτό που αποφασίσαμε να είναι το θέμα της σημερινής μας εισήγησης. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους καυγάδες. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις συγκρούσεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα μαλώματα. Φωνάξανε εμένα γιατί είμαι ειδικός σε αυτό το πράγμα. Με την Πόπη μαλώνουμε συνέχεια στο σπίτι. Οπότε λένε ποιον θα φωνάξουμε, θα φωνάξουμε το Λευτέρη. Λοιπόν, έρχομαι εδώ πέρα να σας μιλήσω σαν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αποτυχημένος. Έτσι, δεν τα έχω τα θέματα μου όλα λυμμένα. Δεν τα έχω λυμμένα τα θέματά μου. Παλεύω κι εγώ να βγάλω μια άκρη, όπως παλεύετε, φαντάζομαι κι εσείς. Λοιπόν, παρόλα αυτά πρέπει να κάνουμε μια αρχή, να βάλουμε ένα σκοπό, να ξεκινήσουμε, να δουλεύουμε προς μια κατεύθυνση, και γι' αυτό λοιπόν κάνουμε και αυτές εδώ πέρα τις εισηγήσεις. Το θέμα των σχέσεων είναι ένα θέμα το οποίο είναι αχανές. Όσα πράγματα και να πούμε, σήμερα να ξεκινήσουμε να μιλάμε και μέχρι του χρόνου τέτοια μέρα να κάνουμε εισηγήσεις, πάλι θα υπάρχουν περισσότερα πράγματα να υποθούν. Δεν θα έρθουμε να λύσουμε τα πάντα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε σήμερα είναι να δώσουμε κάποια σημεία σπερματικά, σιγά μικρά σημειάκια,
καθαρά προς προβληματισμό. Θα είναι πολύ επιτυχημένο αυτό το εγχείρημα αν φεύγοντας, τελειώνοντας αυτή η εισήγηση, αγαπητοί και αγαπητές, θα μπορέσουμε να έχουμε προβληματιστεί πάνω σε 2, 3, 4 σημεία. Δεν θα κουράσουμε πολύ. Έχω βάλει και το χρονόμετρο μου εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν και ο Θεός βοηθός μας. Ξεκινώντας λοιπόν τη συνάντησή μας, καυγάδες για καλό είπαμε ότι είναι το θέμα μας, θέλω να καταθέσω την εξής φράση στην αγάπη σας. Η σύγκρουση μέσα σε ένα ζευγάρι δεν είναι πάντοτε κάτι το κακό. Η σύγκρουση μέσα σε ένα ζευγάρι δεν είναι πάντοτε κάτι το κακό. Αντιθέτως θα λέγαμε, η σύγκρουση, το μάλωμα, ο καυγάς είναι ένα απαραίτητο συστατικό για μια σχέση. Οι περισσότεροι από εμάς, τι παθαίνουμε? Οι περισσότεροι από εμάς ντρεπόμαστε, στεναχωριόμαστε, θυμώνουμε όταν βλέπουμε τον εαυτό μας έτσι να βγαίνει λίγο εκτός εαυτού. Προσπαθούμε πολλές φορές να κρυφτούμε, να μην μας ακούσουν οι γείτονες, να μην μας ακούσουν, οι γονείς μας που μένουν από κάτω, να μην το μάθουν οι φίλοι μας, να μην καταλάβουν οι κουμπάροι μας. Πάμε εκεί πέρα στο τραπέζι και από κάτω κλωτσάει η γυναίκα τον άντρα. Κοίταξε τώρα εκεί πέρα, μην γίνουμε ρεζίλοι εκεί πέρα που θα πάμε. Λοιπόν, η σύγκρουση όμως, αγαπητοί και αγαπητές, είναι κάτι το οποίο λειτουργεί προστατευτικά για τη σχέση. Είναι κάτι το οποίο λειτουργεί σαν μια βαλβίδα ασφαλείας, σαν μια εκτόνωση. Μαζεύονται άσχημα συναισθήματα μες στον άνθρωπο. Μαζεύονται άσχημα συναισθήματα από όλα όσα βιώνει μέσα στη μέρα του. Από δουλειές, από παιδιά, από πληρωμές, οικονομικά. Λοιπόν, μαζεύονται. Για να μην πάθει λοιπόν κάτι ο άνθρωπος, τι γίνεται? Φεύγει μια βαλβίδα. Βγαίνει αυτή η βαλβίδα από τον έναν, βγαίνει και από τον άλλον, βγαίνει αυτή η βαλβίδα στο ζευγάρι. Οπότε τι γίνεται? Αυτός ο συσσωρευμένος αέρας, αυτή η συσσωρευμένη πίεση πετάγεται προς τα έξω. Αν δεν συνέβαινε αυτό, αν δεν έβγαινε αυτή η ένταση, αν δεν έβγαινε αυτός ο θυμός, αν δεν βγαίναν αυτά τα μαλώματα, οι φωνές, το ένα το άλλο κτλ., το αποτέλεσμα θα ήταν είτε να έχουμε ψυχοπαθολογία σε ατομικό επίπεδο. Τι θα πει αυτό? Γεμάτα τα ντιβάνια των ψυχολόγων. Αυτό θα πει αυτό. Ψυχοπαθολογία σε ατομικό επίπεδο, είτε θα είχαμε μακροπρόθεσμα προβλήματα στη σχέση. Τα οποία προβλήματα αυτά μπορούν να οδηγήσουν, ας πούμε, μέχρι σε ένα χωρισμό. Λοιπόν, οι άνθρωποι αποφεύγουμε λοιπόν τις συγκρούσεις και το κάνουμε αυτό από φόβο, το κάνουμε από κούραση, το κάνουμε από στεναχώρια, το κάνουμε από ντροπή, αλλά το αποτέλεσμα ποιο είναι? Να πιέζουμε τα συναισθήματά μας μέσα, να τα πιέζουμε. Θέλω όμως να σκεφτείτε το εξής. Θέλω να σκεφτείτε το σκουπιδοτενεκέ που έχετε μέσα στην κουζίνα σας. Όταν, ας πούμε, τελειώνετε εκεί πέρα το μαγείρεμα, δεν ξέρω τι κάνετε, πηγαίνετε, βάζετε τα σκουπίδια. Αν πάτε και πιέσετε κι άλλα από πάνω, πιέσετε, κάποια στιγμή τι θα γίνει? Αυτό θα έρθει και θα μπουκώσει. Και όταν μετά εσύ θα πας να πετάξεις τα σκουπίδια όλα μαζί, δεν θα μπορέσεις. Γιατί η σακούλα θα έχει κολλήσει, γιατί θα έχουν λερωθεί τα πάντα και μπορεί καθώς βγάζεις τη σακούλα να γίνουν όλα χάλια. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στις σχέσεις. Όταν είσαι σε μια σχέση, δεν φροντίζεις να κάνεις μικρές εκτονώσεις, να μαλώνεις, να διαφωνείς, να συγκρούεσαι, να βλέπεις τα χάλια σου, να βλέπεις τα χάλια του συντρόφου σου, τη συζύγου σου. Λοιπόν, τι γίνεται? Αυτά μαζεύονται. Μαζεύονται και όταν έρθει εκείνη η μέρα που δεν θα μπορούν πλέον να χωρέσουν άλλα και πας να τα βγάλεις όλα μαζί, εκεί πέρα θα γίνει το μεγάλο μπαμ και θα καταστραφεί η σχέση. Έλεγε εδώ πέρα ο αγαπημένος σε όλους μας, σε όλους σας, πατέρας Ευσέβιος ο Βίτης, το ξέρετε, είναι πολύ γνωστό το παράδειγμα, ότι οι σχέσεις των ανθρώπων, λέει, είναι σαν δύο πέτρες. Είναι δύο πέτρες. Η μητέρα μου το είχε πει, μου το λέγε το παράδειγμα αυτό πάρα πολύ, το άκουγε από τον Παπα Ευσέβιο η ίδια. Δύο πέτρες οι οποίες έχουν μητερές γωνίες και οι οποίες πέτρες αυτές, τι γίνεται? Έρχονται και αρχίζουν και συγκρούονται. Έτσι έλεγε ο Παπα Ευσέβιος, συγκρούονται. Καθώς συγκρούονται αυτές οι πέτρες, δημιουργείται πόνος, τρίβονται, πονάνε οι πέτρες αυτές που χτυπιούνται μεταξύ τους. Με τον καιρό όμως, από τα πολλά χτυπήματα, έρχονται και λιαίνουν οι γωνίες τους και κάποια στιγμή έρχονται και κουμπώνουν απόλυτα. Αυτό καλείται να κάνει ένα ζευγάρι σήμερα. Να χτυπηθεί, ναι, να συγκρουστεί, ναι, χωρίς φόβο, χωρίς ντροπή, χωρίς να προσπαθήσει να κρυφτεί. Και αυτές οι συγκρούσεις, οι πολλές, οι μικρές, οι ελεγχόμενες, θα οδηγήσουν σε μια ένωση, σε μια ενότητα το ζευγάρι και θα μπορέσει υγιώς να προχωρήσει. Αυτό εδώ πέρα είναι το πρώτο σημείο, αγαπητοί και αγαπητές, που θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση αυτή. Οι συγκρούσεις δεν είναι κάτι το κακό. Αρκεί να γίνονται στοχευμένα, συντεταγμένα, λίγο κάθε φορά.
Και πάμε λίγο παρακάτω να ξεδιπλώσουμε τη σχέση μας. Για ποιον λόγο φτάνουν οι άνθρωποι στο σημείο να συγκρούονται? Τι είναι αυτό που μας κάνει εμάς τους ανθρώπους να φτάνουμε στο σημείο να μαλώνουμε με το άλλο μας μισό, με τον άντρα μας, με τη γυναίκα μας? Υπάρχει κάποια σταθερά για αυτό το πράγμα? Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το μελετήσουμε? Βεβαίως υπάρχει σταθερά και βεβαίως μπορούμε να το μελετήσουμε. Το επιστημονικό κομμάτι της ψυχολογίας έχει κάνει αρκετή δουλειά πάνω σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, χάρη σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για τέτοιου είδους θέματα. Αν θα μπορούσαμε να δώσουμε σε κατηγορίες, να κατηγοριοποιήσουμε τους λόγους για τους οποίους δύο άνθρωποι συγκρούονται μέσα σε ένα γάμο, μέσα σε μια σχέση, μέσα σε μια συνύπαρξη, έτσι, ένα ζευγάρι, θα εντοπίζαμε 3 βασικές αιτίες, μετρήσιμες. Είναι σημαντικό αυτό. 3 βασικές αιτίες. Πρώτη αιτία, πρώτος λόγος, είναι όλα αυτά τα οποία ζει ο άνθρωπος μέσα στη μέρα. Θα τα εξηγήσουμε. Δεύτερος λόγος είναι οι σημαντικές αλλαγές που συμβαίνουν στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Και τρίτος λόγος είναι οι διαφορές στην προσωπικότητα μεταξύ των συντρόφων. Πάμε όμως να τα δούμε ένα προς ένα και να τα εξηγήσουμε καλύτερα. Αρχικά είναι όλα αυτά τα οποία ζει ένας άνθρωπος μέσα στη μέρα. Όλα αυτά τα μικρά ή τα μεγάλα που έρχονται και τον μπουκώνουν. Μαζεύει ο άνθρωπος, τα ξέρετε, όλοι μαζί στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Μαζεύει στεναχώρια, πληρωμές, δουλειές, σχολεία, φροντιστήρια, υποχρεώσεις από εδώ, από εκεί. Γυρνάει το βράδυ σπίτι έτσι μπουκωμένος. Λοιπόν, και τι κάνει? Κάνει έναν ψυχολογικό εμετό. Τα βγάζει όλα εκεί πέρα, στο σύντροφο, στη σύντροφο. Ήμουνα με το κουμπάρο μου εδώ πέρα, το Στράτο, τις γιορτές. Ήμασταν εδώ στην αγορά, καθόμασταν να μιλούσαμε. Του έλεγα, άσε ρε φίλε, λέω, μόλις έδωσα, λέω, ας πούμε, τόσα λεφτά εκεί πέρα, τόσα λεφτά εκεί πέρα. Άσε, μου λέει αυτός. Έκανα κι εγώ, λέει, τώρα πήγα, πλήρωσα, λέει, αυτά, πλήρωσα εκείνα. Οπότε την ώρα που είμαστε έτσι, περνάει μια κυρία, δεν την ξέραμε. Και εσείς, και εγώ, λέει, πλήρωσα, λέει, τόσα λεφτά, λέει, και τα λοιπά εκεί πέρα. Αχ, παιδιά μου, λέει, τη ζούμε. Δεν την ξέραμε. Δηλαδή, όλοι στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Έτσι. Όλα αυτά λοιπόν μαζεύονται μέσα στον άνθρωπο. Το βράδυ, όταν γυρίζει, πάει και τα βγάζει στο σύντροφό του. Πάει και τα βγάζει στη σύντροφό του. Το μακρινό 2004, για να σας πω και πού το ξέρουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, υπήρχε ένας ψυχολόγος, ο οποίος λεγόταν Ρόμπερτ Λέβενσον. Λοιπόν, και αυτός τι έκανε? Αυτός ήθελε να κάνει ένα πείραμα για να μελετήσει αυτό το οποίο λέμε αυτή τη στιγμή. Τι θα κάνει λοιπόν, λέει? Θα πάρει, λέει, ζευγάρια και θα μελετήσει ζευγάρια. Πήρε λοιπόν ζευγάρια αστυνομικών. Να, πώς έχουμε τον Γιώργο εδώ πέρα, ο Νικολής από εκεί, αστυνομικούς πήρε αστυνομικούς, αλλά και ήταν και οι δύο. Και ο άντρας ήταν αστυνομικός και η γυναίκα ήταν αστυνομικός. Και λέει, θα τους μελετήσω, λέει τώρα αυτούς. Και τους έβαλε μια δουλειά. Θέλω, λέει, κάθε μέρα για 1 μήνα να έχετε από ένα τευτέρεο καθένας, από ένα μπλοκάκι, και θέλω κάθε μέρα, λέει, να μου γράφετε όλα αυτά τα οποία σας στεναχώρεσαν μέσα στη μέρα σας. Λοιπόν, παράλληλα θα έρχεστε κάθε 2-3 μέρες και θα κάνουμε κάποιες συζητήσεις στο εργαστήριο, ήταν εκεί σε ένα πανεπιστήμιο, σε ένα ερευνητικό κέντρο, λοιπόν, και θα εξετάσουμε, ας πούμε, και τα μπλοκάκια σας. Τι βρήκε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος? Βρήκε αυτός με τους συνεργάτες του ότι τις μέρες που είχαν γράψει οι άνθρωποι αυτοί, οι αστυνομικοί, τη μεγαλύτερη στεναχώρια, παραδείγματος χάρη, σήμερα, ας πούμε, είχαμε μια κλοπή που πήγα, σήμερα είχα μια ληστεία, σήμερα στη δουλειά είχαμε αυτό, σήμερα είχαμε εκείνο. Λοιπόν, εκείνες τις μέρες οι άνθρωποι που είχαν τις πιο δύσκολες μέρες στη δουλειά τους, είχαν και τις μεγαλύτερες συγκρούσεις στο σπίτι. Ενώ τις μέρες που καταγράφανε στα ημερολόγια αυτά ότι ήταν μια χαλαρή μέρα στη δουλειά, περιγράφανε τις μέρες αυτές στο σπίτι ως πολύ πιο χαλαρές. Τόσο κατά τη διάρκεια της συνέντευξης, όσο και εργαστηριακά. Ίδιοι άνθρωποι, ίδιες σχέσεις, ίδιες δυναμικές, διαφορετικά επίπεδα στρες. Αυτά λοιπόν δημιουργούσαν τις συγκρούσεις. Αυτό το βιώνω και εγώ, να σου πω την αλήθεια, με τη γυναίκα μου. Λοιπόν, κάθε φορά που τρέχουμε εκεί πέρα, τρέχουμε από εδώ, από εκεί κτλ. Όλο είμαστε. Μούτρα ο ένας, μούτρα ο άλλος. Ξέρω εγώ, μαλώματα. Όχι, μου είπε, σούπα κτλ. Όταν είμαστε διακοπές, κανένα πρόβλημα. Όταν είμαστε κάνα ταξίδι, κανένα πρόβλημα. Όλα εκεί πέρα πηγαίνουν ζάχαρη. Λοιπόν, αυτό είναι ο πρώτος παράγοντας που οδηγεί τους ανθρώπους στο να συγκρούονται. Η μπουκωμένη καθημερινότητα. Πάμε να δούμε το δεύτερο. Ποιο είναι το δεύτερο? Οι σημαντικές μεταβολές στη ζωή του ανθρώπου. Τι εννοούμε τώρα όταν λέμε σημαντικές μεταβολές στη ζωή του ανθρώπου? Είναι πράγματα τα οποία
αλλάζουν με τον τρόπο εκείνον που κυλάει η καθημερινότητά μας. Τι είναι αυτό τώρα, ας πούμε, τι μπορεί να είναι αυτό? Κάτι τέτοιο μπορεί να είναι μια μετακόμιση. Κάτι τέτοιο μπορεί να είναι μια ασθένεια. Κάτι τέτοιο μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, μια αλλαγή στη δουλειά. Κάτι τέτοιο μπορεί να είναι ότι μάλωσε μια φίλη σου πολύ και τα σπάσατε. Κάτι τέτοιο μπορεί να είναι ότι, ξέρω εγώ, μετακόμισε η πεθερά σου μέσα στο σπίτι σου, ξέρω εγώ, και δεν τη γουστάρει την πεθερά σου. Ή κάτι τέτοιο μπορεί να είναι ότι μαλώσαν οι κουνιάδες. Δεν ξέρω. Μεγάλες αλλαγές που συμβαίνουν στις ζωές των ανθρώπων. Έρχονται λοιπόν αυτό και το μελετάνε δύο άλλοι ερευνητές εξαιρετικοί, ο Τζον και η Τζούλι Γκότμαν. Τι κάνουν αυτοί? Αυτοί, λέει, θέλουμε να δούμε πόσο μπορεί να επηρεάσει τη ζωή ενός ζευγαριού μια μεγάλη μεταβολή. Τι να κάνουν, θα πάμε, λέει, εκεί πέρα που έχει ψωμί το πράγμα. Πήγανε στα νιόπαντρα ζευγάρια. Ελάτε εδώ, λέει, πώς είστε, αγαπιέστε, αγαπιόμαστε, φιλιέστε, ερωτεύεστε, βέβαια, πάρα πολύ κτλ. Εντάξει. Λοιπόν, τους μελετήσανε. Μόλις έμεινε η κοπέλα, λέει, όταν ξέρω εγώ με καμιά εγκυμοσύνη, λέει, ξαναρθείτε λίγο μια φορά, ξαναπήγαιναν αυτοί. Πώς θα πάτε? Πάρα πολύ καλά, είμαστε πολύ χαρούμενοι, πολύ το κτλ. Καλά είστε, καλά είμαστε, λέει κτλ. Για ξαναρθείτε, λέει, μετά από 3 χρόνια. Διαχρονικές λέγονται αυτές οι έρευνες. Λοιπόν, ξαναπήγαιναν λοιπόν μετά από 3 χρόνια, ξέρω εγώ, εκεί πέρα τα ζευγάρια με το μωρό. Λοιπόν, και τι βρέθηκε? Βρέθηκε ότι το 67%, δηλαδή 2 στα 3 ζευγάρια, είχαν βιώσει μια κατακόρυφη πτώση της ευτυχίας. Βιώνανε δυστυχισμένα. Ζευγάρια τα οποία νιόπαντρα ήταν ευτυχισμένα. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ήταν ευτυχισμένα. 3 χρόνια μετά την έλευση του πρώτου παιδιού, προσέξτε, δηλώνανε 2 στους 3 δυστυχισμένοι και περιγράφανε αυξημένα επίπεδα έντασης και επιθετικότητας μεταξύ τους. Με λίγα λόγια, καυγάδες. Αυτό. Καταλάβατε. Και αυτό είναι μία σημαντική μεταβολή. Ένα παιδί. Δεν είναι όμως μόνο τα παιδιά. Περάσανε COVID. Αυτό είναι μεταβολή. Έγινε χαμός. Είδατε. Δηλαδή είναι πολυπαραγωγικό. Θέλω να το καταλάβουμε αυτό. Μπορεί να είναι ένα τρακάρισμα. Μπορεί να είναι ένα θέμα υγείας. Μπορεί να είναι ένα οικονομικό θέμα. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, κάτι. Μπορεί να είναι. Σκεφτείτε τώρα ο συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων, τι πιέσεις μπορεί να φέρει μέσα ένα ζευγάρι. Και αυτό είναι το δεύτερο σημείο. Και πάμε τώρα σε ένα τρίτο σημείο. Ποιο είναι αυτό? Οι διαφορές στην προσωπικότητα. Εδώ πέρα είναι το αγαπημένο μου. Λοιπόν, μία από τις πιο συχνές, ένας από τους πιο σοβαρούς λόγους για τους οποίους μαλώνουν τα ζευγάρια είναι ότι η χημεία τους είναι εντελώς διαφορετική. Έχετε ακούσει αυτή τη φράση που λέει τετερόνυμα έλκονται? Το έχετε ακούσει αυτό? Τετερόνυμα έλκονται, λοιπόν. Λοιπόν, αυτή την έχετε ακούσει, δεν την έχετε ακούσει? Άμπρα. Λοιπόν, τη φράση αυτή δεν την ακούσατε μόνο εσείς. Τη φράση αυτή την είχε ακούσει και ένας Ελβετός. Ήταν ζωολόγος αυτός. Ζωολόγος, τον λέγανε Βέντακιτ αυτόν εδώ πέρα, Ελβετός. Κλάους. Δεν ξέρω, αυτόν Νικόλας νομίζω σημαίνει, δεν ξέρω. Λοιπόν, και τι έκανε αυτός? Λέει, για να δούμε, λέει τώρα, πώς γίνεται αυτό, πώς επηρεάζει η χημεία της συγκρούσης των ζευγαριών. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο μάγκας? Παίρνει 50 άντρες και 50 γυναίκες, οι οποίοι μεταξύ τους είχαν γενετική, γονιδιακά, δηλαδή είχαν ποικιλομορφία, ήταν γονιδιακά, γενετικά ήταν διαφορετικοί. Είχαν διαφορετικά γονίδια, έτσι να το πούμε απλά. Παίρνει τους 50 άντρες και τους λέει, ελάτε εδώ οι 50. Πάρτε, λέει, από ένα μακό μπλουζάκι, λευκό, τίποτα έτσι, πεντακάθαρο, χωρίς μαλακτικά, έτσι τους το έδωσε εκεί πέρα. Θα σας πω αυτό, δεν το λέω τυχαία. Τους δίνει λοιπόν τα μπλουζάκια και τους λέει, θέλω να πάτε σπίτι και για 2 συνεχόμενα βράδια να μου φορέσετε αυτά τα μπλουζάκια τα λευκά και να κοιμηθείτε με αυτά. Λένε αυτοί, να μην κάνουμε τίποτα άλλο. Λέει, θα τα βάλετε το βράδυ, θα τα βγάλετε, θα ξαναβάλετε δεύτερο βράδυ και τρίτη θα το φέρετε εδώ πέρα χωρίς να μου τα πλύνετε. Καλά. Λοιπόν, το κάνουν αυτό οι άντρες. Γυρνάνε πίσω, γυρνάνε. Φωνάζει μετά τις γυναίκες. Και τι κάνει? Παίρνει την κάθε γυναίκα, πιάνει το και της δίνει 7 μπλουζάκια. Από τις 57 μπλουζάκια, της βάζει μπροστά τις 7 μπλουζάκια και της λέει, θέλω να τα μυρίσεις όλα. Πρόσεχε, θέλω να τα μυρίσεις. Πληρώθηκαν γι' αυτό, να ξέρετε, δεν είναι δωρεάν. Λοιπόν, θέλω να τα μυρίσεις, λέει. Και θέλω να μου πεις ποια μυρωδιά σου φαίνεται πιο ελκυστική από αυτά που θα μυρίσεις, λέει, από τα μπλουζάκια. Ακούστε τώρα να δείτε ποιο είναι το πιο, ένα πολύ ωραίο, ένα τρελό πράγμα της υπόθεσης. Οι περισσότερες γυναίκες επέλεξαν ως πιο ελκυστική εκείνη τη μυρωδιά των μπλουζακίων που φορούσαν οι άντρες που είχαν την πιο διαφορετική αλληλουχία γονιδίων σε σχέση με τη δική τους. Δηλαδή, από τη μυρωδιά διαλέγανε άντρες με εντελώς διαφορετική γονιδιακή αλληλουχία σε σχέση με τις ίδιες. Αλλά έχει και ένα ακόμα καλύτερο.
Το γονίδιο το οποίο μελετούσε αυτός ο ζωολόγος, ο Βέντακιτ, τώρα αυτά εδώ πέρα τα αναφέρουμε εμείς χάριν ιστορικής αλήθειας, λέγεται MHC. Είναι το μείζον σύμπλεγμα ιστοσυμβατότητας. Όσοι ασχολούνται λίγο μπορεί να τα ξέρουν αυτά. Λοιπόν, αυτό το σύμπλεγμα, αυτό το γονίδιο, σαν να λέμε, είναι υπεύθυνο μεταξύ όλων των άλλων και για το ανοσοποιητικό μας σύστημα, δηλαδή για το πόσο γεροί είμαστε, Λοιπόν, όσο πιο διαφορετικά τα γονίδια των γονιών, τόσο ισχυρότερο ανοσοποιητικό έχει το παιδί. Τι θα πει αυτό? Ότι διαλέγουμε βάσει χημείας συντρόφους διαφορετικούς από μας, γιατί αυτό μας βοηθάει να βγάλουμε πολύ γερούς απογόνους. Είναι φανταστικό αυτό, άμα το καλοσκεφτείτε. Και όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, τι είναι? Είναι αιτίες που συγκρούονται οι άνθρωποι. Προσέξτε, μετρήσιμες. Δεν είναι θεωρίες, είναι μετρήσιμα με τρόπο, με επιστημονική μεθοδολογία. Αυτά που ζούμε στην καθημερινότητα λοιπόν, σημαντικές μεταβολές και διαφορετικά γονίδια μεταξύ μας. Είναι όμως μόνο αυτά, θα πει κάποιος. Είναι μόνο αυτές οι αιτίες για τις οποίες συγκρουόμαστε οι άνθρωποι? Όπως σας είπα στην αρχή, το θέμα των σχέσεων είναι ένα θέμα το οποίο είναι αχανές. Δεν μπαίνει εύκολα μέσα σε καλούπια. Ως εκ τούτου, όταν μπαίνουμε στη διαδικασία να μιλήσουμε γι' αυτό, το κάνουμε έτσι με ένα φόβο, αγαπητοί και αγαπητές. Το κάνουμε με μια συστολή. Δεν μπορούμε να έρθουμε και να μιλήσουμε για το θέμα των σχέσεων. Έλα, κάτσε, ας πούμε, Μπάρμπα, να σου πω πώς έχουν τα πράγματα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί αυτό? Γιατί έχουμε να κάνουμε με ψυχές. Και τι είναι η ψυχή? Η ψυχή είναι ένα μεγάλο μυστήριο. Υπάρχουν πράγματα, όπως είδαμε, που είναι μετρήσιμα και μπορούμε να τα δούμε. Υπάρχουν όμως και πράγματα και μεγέθη τα οποία δεν είναι μετρήσιμα. Θα έρθει κάποιος και θα πει, εγώ λέει μαλώνω με τον άντρα μου, ας πούμε, γιατί κουβαλάει τραύματα από μικρός, δεν τον αγκάλιαζε πολύ η μαμά του. Εγώ λέει θα έρθω μαλώνω με τη γυναίκα μου γιατί δεν με ακούει ποτέ. Εγώ μαλώνω με τον σύντροφό μου γιατί δεν με προσέχει. Εγώ το ένα, εγώ το άλλο. Αυτά δεν έχουν σχέση με αυτά που μας είπες. Όντως συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και αποτελούν πολλές φορές λόγους για τους οποίους τα ζευγάρια έρχονται σε μεγάλες συγκρούσεις. Δεν κατηγοριοποιούνται όλα. Υπάρχουν πράγματα τα οποία πρέπει να βουτήξουμε πιο βαθιά από τα στεγανά της ψυχολογίας για να μπορέσουμε να τα βρούμε. Γι' αυτό λέμε, εδώ πέρα θα σας κάνω μια παρένθεση, ότι η ψυχολογία δεν είναι επιστήμη. Η ψυχολογία είναι μελέτη, είναι σπουδή. Έχει το επιστημονικό κομμάτι, αλλά από εκεί και πέρα είναι το άλλο το κομμάτι της μελέτης. Δηλαδή μελετάμε, προσεγγίζουμε το μυστήριο με έναν τρόπο ταπεινό. Λοιπόν, ποιο είναι το άλλο, υπάρχει άλλο, ποιο είναι αυτό το άλλο, ποιο είναι αυτό το κάτι, το έξτρα, ποιο είναι αυτό το πιο βαθύ, ο πιο βαθύς λόγος που οδηγεί τα ζευγάρια στο να φτάνουν σε σημείο να συγκρούονται μεταξύ τους? Η απάντηση είναι απλή και την ξέρουμε χρόνια τώρα, ειδικά εμείς εδώ πέρα μέσα στην Εκκλησία. Ο εγωισμός. Ο εγωισμός. Το γεγονός ότι βάζουμε τον εαυτό μας στο κέντρο. Το γεγονός έρχεται τώρα τριώδιο, ανοίγει το τριώδιο. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε στο τριώδιο μέσα στο Ευαγγέλιο, βλέπουμε το Φαρισαίο να μπαίνει και να βάζει τον εαυτό του στο κέντρο του ναού. Αυτό κάνουμε κι εμείς. Εγώ το κάνω. Φαντάζομαι λίγο πολύ το κάνετε κι εσείς. Αυτό εδώ πέρα, εγωισμός, ότι πιστεύουμε ότι έχουμε δίκιο, αυτό είναι εγωισμός. Δεν φταίει κάποιο γονίδιο γι' αυτό, είναι εγωισμός. Ότι πιστεύουμε ότι ο άλλος δεν μας αγαπάει, δεν μας κάνει, δεν μας δωράει, του μουτρώνουμε, μούτρα, όλη μέρα μούτρα κτλ. Αυτό είναι εγωισμός. Δεν μας δίνει σημασία, δεν με κάνει, δεν με προσοχή, δεν ακούει αυτά που του λέω. Αυτό είναι εγωισμός. Δεν ικανοποιεί τα θέλω μου, δεν μπαίνει στη διαδικασία να κάνει πίσω, δεν μου ζητάει συγγνώμη. Αυτό είναι εγωισμός. Θυμάστε εκείνη την ιστορία που μας λέγανε μικρούς με τις δύο κατσίκες που ανέβηκαν πάνω στο τέτοιο, πάνω στο. Πώς το λένε, πάνω στο γεφύρι, στον κορμό και πήγαν να περάσουν. Βαρούσε μία από τη μία, βαρούσε μία από την άλλη, όχι εγώ, όχι εσύ, όχι εγώ, όχι εσύ. Και το αποτέλεσμα ήταν και οι δύο να πέσουν μέσα, να πέσουν μέσα στο ποτάμι και να πνιγούν. Και θα γυρίσει και θα πει κάποιος, μα εγώ έτσι μεγάλωσα. Θα πει κάποιος, εγώ έτσι έμαθα. Θα πει κάποιος ότι εγώ βίωσα βία όταν ήμουν μικρός. Εντάξει, γι' αυτό ξεσπάω. Είναι εγωισμός αυτό? Βεβαίως και είναι. Μα εγώ τα βίωσα όταν είμαι. Βεβαίως και είναι εγωισμός και αυτό. Τι εγωισμός είναι αυτό? Και καλυμμένος. Γιατί? Τι θα πει έτσι ότι έτσι είμαι εγώ? Τι θα πει ότι έτσι είμαι εγώ? Άμα είσαι έτσι, να αλλάξεις. Να αλλάξεις, να το παλέψεις, να κάνεις ό,τι χρειαστείς. Είναι τραγικό να κουβαλάς πράγματα από το παρελθόν. Ναι, είναι τραγικό να έχεις δυσκολίες. Είναι πολύ άσχημο. Μακάρι κανένας άνθρωπος να μην έχει. Να παλέψεις, να τις αλλάξεις. Έκανες κάτι γι' αυτό. Ζήτησες βοήθεια. Έριξες τα μούτρα σου να πας σε έναν διβάνι, σε έναν ψυχολόγο, να πας σε έναν παπά, να πας σε έναν νευρολόγο, να πας στο κουμπάρο σου, ρε παιδί μου, να του πεις κουμπάρε, τα έχω κάνει χάλια τα πράγματα. Βοήθησέ με. Κάπου.
Έχεις μπει στη διαδικασία να πας σε ένα μοναστήρι, κάπου να συζητήσεις. Δεν το έχεις κάνει. Από τη στιγμή που δεν το έχεις κάνει, είναι ότι μπορεί να βλέπεις ότι έτσι είσαι εσύ, αλλά δεν κάνεις κάτι να το αλλάξει. Γι' αυτό είναι εγωισμός. Όλες οι συγκρούσεις, όλα τα μαλώματα, όλοι οι καυγάδες στη βάση τους, στην πολύ βάση, στο πολύ βάθος, βουτάμε τώρα μέσα για να το δούμε αυτό. Θέλω να ξέρετε ότι έχουν ως ρίζα, ότι έχουν ως σπορ τον εγωισμό. Και αυτό είναι το τρίτο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση. Εγωισμός, η μήτρα, η βάση όλων των καυγάδων. Τι είπαμε μέχρι εδώ? Μέχρι εδώ πέρα μιλήσαμε για το γεγονός ότι οι συγκρούσεις είναι απαραίτητο συστατικό για μια σχέση. Είδαμε τις τρεις κύριες αιτίες που πυροδοτούν τη σύγκρουση κάθε φορά και μιλήσαμε για τον εγωισμό ως μήτρα, ως ρίζα και το πώς αυτός επηρεάζει. Πάμε να δούμε τώρα και κάτι ακόμα. Πάμε να δούμε τα είδη των συγκρούσεων. Μα έχουν οι συγκρούσεις είδη? Βεβαίως και έχουν. Έχουν διαφοροποιήσεις? Βεβαίως και έχουν. Και θα μπορούμε να πούμε ότι κατηγοριοποιούνται σε δύο μεγάλες ομάδες, σε δύο κατηγορίες. Λοιπόν, από τη μία έχουμε τις συγκρούσεις που μπορούν να λυθούν και από την άλλη έχουμε τις συγκρούσεις οι οποίες ονομάζονται μόνιμες. Είναι οι ημιμόνιμες, ας πούμε, θα λέγαμε, ξέρω εγώ, δεν είναι αυτός ο όρος. Είναι οι συγκρούσεις που μπορούν να λυθούν και είναι αυτές οι οποίες είναι οι μόνιμες συγκρούσεις. Ποιες είναι οι συγκρούσεις που μπορούν να λυθούν? Οι απλές, οι εύκολες. Είναι συγκρούσεις που αφορούν πράγματα έτσι της καθημερινότητας. Με λίγη καλή διάθεση. Λοιπόν, λίγο να σκύψει πάλι από τον άλλο, λίγο να του πεις κανένα αστείο, λίγο να του πεις κανένα κοπλιμέντο, λίγο να πιείτε ένα κρασί μαζί, λίγο να πιάσετε το μουχαμπέντι με κανέναν φίλο από εδώ από εκεί. Έρχονται αυτά τα πραγματάκια και μπαίνουν σε μία σειρά. Παραδειγματάκια να σας πω για να καταλάβουμε. Πάρε τα παιδιά από το σχολείο, σε παρακαλώ, άφησε με να πιω έναν καφέ. Βοήθαμε λίγο στο σκούπισμα. Όχι, δεν σε βοηθάω. Όχι αυτό, όχι το ένα, όχι το άλλο. Να πάμε διακοπές εκεί, όχι να μην πάμε εκεί, όχι να κάνουμε αυτό, όχι πάλι θα πάμε, ξέρω εγώ. Αυτά εδώ πέρα τα πράγματα είναι τα μικρά, τα καθημερινά. Αυτά λύνονται, είναι εύκολα πράγματα. Έτσι, κάποια λύνονται και μπορεί να προκύψουν και ποτέ ξανά, αν δεν δοθεί η ευκαιρία, η αφορμή. Έχουμε όμως και τις μόνιμες συγκρούσεις. Ποιες είναι αυτές? Είναι όλες αυτές που κρατάνε χρόνια. Κρατάνε χρόνια και επαναλαμβάνονται και από καιρού εις καιρών. Αυτές οι συγκρούσεις, θέλω να το προσέξουμε λίγο αυτό, μπαίνουμε λίγο πιο βαθιά τώρα σε κάποια πράγματα, είναι άρρητα συνδεδεμένες με το είναι των συζύγων. Είναι άρρητα συνδεδεμένες με την προσωπικότητα των συζύγων. Με τα όσα κουβαλάνε στην πλάτη τους από παλιά. Είναι άρρητα συνδεδεμένους με το πώς μεγάλωσαν οι σύζυγοι, με το πώς γαλουχήθηκαν, με τις στάσεις ζωής που έχουν επιλέξει να κρατήσουν. Λοιπόν, αυτές οι συγκρούσεις είναι πιο δύσκολες, είναι πιο επικίνδυνες, είναι πιο κουραστικές και αυτές φτάνουν τα ζευγάρια στο σημείο της εξάντλησης. Ο ένας, ας πούμε, να είναι πιο ενεργητικός και ο άλλος να είναι πιο μαλθακός. Ο ένας να είναι κοινωνικός και ο άλλος να είναι πιο introvert, πιο κλειστός. Ο ένας να θέλει παρέες και ο άλλος να μην θέλει παρέες. Ο ένας να πιστεύει στο Θεό και ο άλλος να μην πιστεύει στο Θεό. Ο ένας να έχει μια φιλελεύθερη άποψη για την οικογένεια και ο άλλος να θέλει τη γυναίκα σπίτι κλεισμένη π.χ. Και να βγάζει ζήλιες. Προσέξτε, τα 2/3 των συγκρούσεων ανήκουν σε αυτή την κατηγορία και είναι αυτές που οδηγούν σε χωρισμούς. Και προσέξτε, τώρα θα πούμε ακόμα πιο βαθιά. Κρατήστε το αυτό. Οι περισσότεροι άνθρωποι, εγώ δεν βγάζω την ουρά μου απ' έξω, όλοι λίγο πολύ, να το ξέρετε, λοιπόν, μπαίνουμε μέσα σε γάμους πώς? Με κρυφές ατζέντες. Μπαίνουμε μέσα σε ένα γάμο. Μπαίνουμε μέσα σε μια σχέση με μια κρυφή ατζέντα. Τι θα πει κρυφή ατζέντα? Κρυφές ατζέντες είναι όλα εκείνα τα πράγματα. Είναι τα θέλω. Είναι οι προσδοκίες, είναι τα πάθη που τα έχουμε και μεγαλώνουν, είναι οι ενορμήσεις, είναι όλα εκείνα τα πράγματα που φουντώνουν μέσα μας από τότε που είμαστε μικροί, από τότε που είμαστε στην εφηβεία μας και δεν έχουμε φροντίσει να τα χαλιναγωγήσουμε, που δεν έχουμε φροντίσει να τα κόψουμε και δεν έχουμε φροντίσει να μπούμε στη διαδικασία να τα δουλέψουμε, να πάμε, ξέρω εγώ, κάπου, να τα δουλέψουμε, κάτι να γίνει, ρε παιδί μου κτλ. Και είτε από ντροπή, είτε από ανασφάλεια, κόμπλεξ είναι ανασφάλεια, αυτό είναι, τι είναι, λοιπόν, είτε από δόλο, δεν το κοινωνούμε στο σύντροφό μας, αλλά παρουσιάζουμε ένα άλλο προσωπείο όταν ξεκινάει η σχέση.
Και όταν προχωράει η σχέση, τσούκου, ξυπνάμε μια μέρα και βλέπει ο σύντροφός μας, ξυπνάμε και δύο και βλέπει ότι δεν είμαστε αυτό το οποίο παρουσιάζαμε, ή ξυπνάμε εμείς και βλέπουμε ότι ο σύντροφός μας δεν είναι αυτό το οποίο παρουσίαζε, και εκεί πέρα κοντεύουμε να πάθουμε λαλά. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, τι φταίει σε αυτό? Αυτό φταίει, και αυτό λέγονται κρυφές ατζέντες, γιατί δεν ανοίγουμε ποτέ το στόμα μας να τα συζητήσουμε αυτά τα πράγματα, να βρούμε μια λύση. Πάμε να σας το πούμε παραδειγματάκια για να καταλάβουμε ακριβώς τι εννοούμε. Είμαστε σε εκκλησιαστικό περιβάλλον, θα χρησιμοποιήσουμε λίγο έτσι πιο πικάντικα παραδείγματα, Παύλο μας. Λοιπόν, σκεφτείτε ότι έχουμε ένα παιδί της εκκλησίας, παιδί, έρχεται συνέχεια εδώ, μέσα στο ιερό, διακονεί στην εκκλησία, παπαδάκι, ξέρω εγώ, ψέλνει, λοιπόν, όλα τα πάντα, και γνωρίζει μια κοπέλα. Κάνουν και εγκράτεια τα παιδιά, λέει, είμαστε και εμείς της εκκλησίας παιδιά, λέει, δεν θα έχουμε προγαμιαίες σχέσεις, πάρα πολύ ωραία. Το έρχεται όμως το αγόρι και αρχίζει και δουλεύει και κάνει και βλέπει θεάματα και αφήνει το μυαλό του να τρέχει και κάνει και ράνει και λέει, εντάξει, κρατιέμαι τώρα, μετά το γάμο, όλα αυτά εδώ πέρα θα τα αφήσω, θα ξεχυθώ. Και τι γίνεται? Αρχίζει, δουλεύει τις φαντασιώσεις. Αυτά τι είναι πάθη τα οποία μεγαλώνουν μέσα του, μεγαλώνουν. Μπαίνει στο γάμο, μεγαλώνει, η κοπέλα έχει γνωρίσει ένα άλλο παιδί και εκεί πέρα βγάζει ένα προσωπείο και τρομάζει. Τρομάζει το κορίτσι, τρομάζει και ο ίδιος αυτό. Και τρομάζει. Και λέει ότι εγώ θέλω τώρα τα θέλω μου, εγώ θέλω το ένα, εγώ θέλω το άλλο. Μα λέει, δεν μου βγάλεις αυτό το. Αλλά λέγαμε πιο μπροστά. Όχι, λέγοντα, αυτό είναι μια κρυφή ατζέντα. Χιονοστιβάδα. Θα έρθει και θα παρασύρει τα πάντα. Άλλο παράδειγμα. Παντρεύονται δύο άνθρωποι, ξεκινάνε μια σχέση. Ωραία, καλά, τα βρίσκουν, τα συζητάνε κτλ. Έστω όμως ότι το αγόρι, ας πούμε, ξέρω εγώ, τον έχει και η μαμά από μικρό το μεγάλο σαν πρίγκιπα, εντάξει, και αυτός μαμά, ξέρω εγώ, και η μαμά πρίγκιπά μου, λοιπόν, και δεν έχει φροντίσει ποτέ, ξέρω εγώ, να πατήσει, να αυτονομηθεί, να μπορέσει να κάνει δύο βήματα μόνος του μες στη ζωή, να βάλει δύο όρια κτλ. Και αρχίζει τώρα η μάνα του, αυτό που ήξερε, αυτό συνεχίζει και κάνει, συνεχίζει και μπλέκεται. Λοιπόν, αυτό όμως δεν το έχει βγάλει. Το κοντρολάρει. Με το που παντρεύονται εκεί πέρα και αφήνεται, ας πούμε, το πράγμα, χαλαρώνει το πράγμα, αρχίζει αυτό, μεγαλώνει, αρχίζει φουντώνει. Τι γίνεται λοιπόν? Φέρνει συγκρούσεις. Γιατί πάει και του λέει η κοπελιά, βάλε σε παρακαλώ στη μητέρα σου 2 όρια. Ή πες σε παρακαλώ αυτό. Ή ξέρεις, έλα να αποφασίσουμε μαζί, ρε παιδί μου. Μη βάλεις ωραία, έλα να αποφασίσουμε μαζί. Όχι, αυτός δεν μπορεί. Τι, πώς, γιατί? Συγκρούσεις. Ψυχοπαθολογία. Αυτά συμβαίνουν. Και αυτό. Αντίστοιχα η κοπέλα. Ναι, από εδώ, από εκεί πέρα, μπαίνουν στο γάμο, βγάζει άλλο προσωπείο. Αυτές λοιπόν οι κρυφές ατζέντες έρχονται και σακατεύουν τον κόσμο. Άλλο παράδειγμα, οικονομικά. Βρίσκονται δύο άνθρωποι, θα σε αγαπάω, θα σε κάνω, θα σε ράνω, από εδώ, από εκεί, ναι, θα το δούμε, ξεκινάμε. Τα λεφτά μου, τα λεφτά σου. Μα πώς τα λεφτά μου, τα λεφτά σου? Εδώ πέρα αφού είμαστε μαζί. Τα λεφτά μου, τα λεφτά σου. Ναι, και αρχίζουν τώρα. Αυτά τι είναι? Είναι κρυφές ατζέντες, οι οποίες βγαίνουν στην επιφάνεια και οδηγούν σε αυτό το οποίο είπαμε πριν, στις μόνιμες συγκρούσεις. Και οι μόνιμες συγκρούσεις είναι αυτές οι οποίες διαιωνίζονται, δεν μπορούν τα ζευγάρια να βγάλουν άκρη και καταλήγουν στο χωρισμό. Λοιπόν, αυτό είναι το επόμενο σημείο που θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση. 2 ειδών είναι οι συγκρούσεις των ζευγαριών. Είναι οι μόνιμες συγκρούσεις και είναι οι μικρές συγκρούσεις. Είναι οι μόνιμες και είναι αυτές οι οποίες μπορούν να λυθούν εύκολα. Οι εύκολες, οι μικρές, οι μη μόνιμες, χαριτολογώντας. Λοιπόν, οι μόνιμες είναι οι επικίνδυνες. Οι μόνιμες κρύβουν μέσα τους κρυφές ατζέντες. Όλα εκείνα που αφήνουμε να φουντώνουν μέσα μας για χρόνια και τα βγάζουμε μετά. Οι άλλες είναι αυτές που λύνονται έτσι και προχωράμε παρακάτω πολύ πολύ εύκολα. Και ωραία τα είπαμε ως εδώ. Εξηγήσαμε την ανατομία των συγκρούσεων. Πάμε να δούμε όμως και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς ως προς τη διαχείριση των συγκρούσεων αυτών. Και θα ήθελα να κάνουμε προτάσεις. Πρακτικές προτάσεις, να πούμε κάποια πρακτικά πραγματάκια. Και για να είναι ακόμα πιο εύκολα προς την κατανόηση, θα τα χωρίσουμε σε 2 ομάδες. Σε όσα μπορούν να γίνουν πριν φτάσουμε σε μία σύγκρουση και σε όσα πρέπει να κάνουμε κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης. Σε όσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε για να μην φτάσουμε στο σημείο να χτυπηθούμε με τον άλλον ή αν χτυπηθούμε να χτυπηθούμε το δυνατόν έτσι πιο ελαφριά ή να το αποφύγουμε, και σε όσα γίνονται κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης εκεί μέσα. Λοιπόν, για να μετριάσουμε την ένταση. Πριν τη σύγκρουση,
Το πρώτο και κύριο που πρέπει να κάνει ένα ζευγάρι πριν τη σύγκρουση είναι, για να μην φτάσει ας πούμε, στη σύγκρουση, για να μην φτάνει στη σύγκρουση, είναι να ξέρει το γιατί είναι μαζί. Να ξέρει το γιατί παντρεύτηκε, να έχει μια συνέπεια, μια οντολογική συνέπεια. Όταν δεν ξέρει γιατί έχει παντρευτεί, όταν παντρεύτηκε επειδή παντρεύτηκε ο φίλος σου, ξέρω εγώ. Όταν παντρεύτηκε ή όταν έκανε μια σχέση επειδή θα μείνει στο ράφι, επειδή ξέρω εγώ, φοβάσαι μείνει μόνο σου, επειδή έτσι κάνουν όλοι, επειδή θέλει να κάνει γλέντι. Όταν το κάνει για αυτόν εδώ πέρα το λόγο, δεν θα πάει καλά. Προφανώς. Φανταστείτε δύο ταξιδιώτες οι οποίοι να πρέπει να ανοιχτούν ένας τον άλλον και να μην έχουν κοινό προορισμό, να μην ξέρουν που πάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να οδηγήσει κάπου. Έτσι. Λοιπόν, να ξέρουμε για ποιο λόγο παντρευόμαστε. Δεύτερον, να ξέρει ο άνθρωπος ότι κάθε σχέση, κάθε συνύπαρξη, κάθε επαφή θα έχει μέσα συγκρούσεις. Δεν μπορείς να μπαίνεις μέσα με την προσδοκία σε ένα γάμο, σε μια σχέση και να πιστεύεις ότι όλα θα είναι σαν διαφήμιση, ξέρω εγώ, πρωινού στη τηλεόραση. Δεν γίνεται αυτό. Θα έχει συγκρούσεις και είπαμε, δεν είναι κακό αυτό. Τρίτον, το ζευγάρι να μιλάει, να επικοινωνεί. Τώρα, υπάρχουν πολλοί τρόποι γι' αυτό. Πιείτε ένα κρασί, βγείτε μια βόλτα, πηγαίνετε ένα περπάτημα, κάντε, ράντε, από εδώ, από εκεί. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Καμιά φορά βλέπω τους γονείς μου, κάνα βραδάκι, τσούκου, τους λέω τσούκου, περπατάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Έτσι. Ή βλέπω κυρίες, ας πούμε, κάποιες κυρίες, πώς ας πούμε, εκεί κάτι ζευγαράκια πολύ ωραία, κάθονται σε κάτι παγκάκια, ή ας πούμε βγαίνουν για ένα κρασί, βγαίνουν να πιούν ένα ούζο έξω. Πάρα πολύ μου αρέσει αυτό. Γιατί αυτό εδώ πέρα μπορεί να βοηθήσει το ζευγάρι να πάει παρακάτω, να λύσει, να εκτονώσει, να συζητήσει. Έπειτα, καλλιεργήστε ενεργητικά τον ερωτισμό. Υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία φράση έτσι, μέσα στην Αγία Γραφή, είναι εκεί πέρα από τον Απόστολο Παύλο, η οποία λέει «Μην αποστερείτε αλλήλους ή μη τι αν εξυμφώνου, ή να μην πειράζει εμάς». Τι σημαίνει αυτό? Ρε, μη στερείτε, λέει ο ένας τον άλλο. Έτσι. Και μη στερείτε ένας τον άλλο. Γιατί λέει, εκτός λέει, άμα το συμφωνήσετε, ας πούμε, κάνετε, ξέρω εγώ, μια εγκράτεια, μια νηστεία, μια τέτοιο. Όχι από μόνοι σας, με το πνευματικό μαζί. Λέει, μην το κάνετε αυτό. Γιατί θα πέσει σε πειρασμό ρε σας. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το σεξουαλικό. Δεν είναι μόνο ότι θα πάει να βρει κάποιος κάποιον άλλον. Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι γίνεται μετά τις τρέλες μες στο σπίτι. Ο Θεός τα έχει πλάσει όλα πολύ σοφά. Και ο ερωτισμός μέσα σε μια σχέση είναι απαραίτητο συστατικό για να μπορέσει αυτή η σχέση να ευδοκιμήσει. Λοιπόν, τρίτα πρόσωπα σε γάμους, σε σχέσεις. Προσέξτε το αυτό. Το έχουμε πει και σε άλλες εισηγήσεις που κάναμε, θα το ξαναπούμε. Προσέξτε το. Δεν μπορεί να ξέρει ο κάθε ένας το τι γίνεται στην κρεβατοκάμαρά σου με τον άντρα σου, με τη γυναίκα. Δεν μπορεί. Και σας ξαναλέω, δεν αναφέρομαι στα ερωτικά. Αναφέρομαι σε όλο. Συζητάει το ζευγάρι να αποφασίσει, να κάνει, να ράνει. Ναι, θα συζητήσει, θα ακούσει μια γνώμη, θα το πει, θα κάνει, θα ράνει. Αλλά προσέξτε, προφυλάξτε το κοινό σας. Το κοινό εννοώ τη συμβίωσή σας. Προφυλάξτε την αυτήν. Και όλα κοινά. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Μας βοηθάει να αποφεύγουμε συγκρούσεις. Όλα κοινά. Τι θα πει όλα κοινά? Μπαίνεις, δίνεις στον άλλον το χρόνο σου. Δίνεις στον άλλον το σώμα σου. Δίνεις στον άλλον την ενέργειά σου. Δίνεις στον άλλον, μοιράζεσαι τα παιδιά, μοιράζεστε τα πάντα. Και όταν φτάνει η ώρα να μιλήσετε για το χωράφι που σου άφησε η θεία σου στο αχλαδοχώρι, να πούμε και τα λοιπά, εκεί πέρα λες, όχι, αυτό είναι γραμμένο στο όνομά μου, δεν μπορεί να είναι στο δικό σου. Και μαλώνουμε τώρα για αυτά. Ή να πηγαίνει, ξέρω εγώ, να λέει η γυναίκα, δώσ' μου 5 ευρώ στον άντρα της. Αυτά είναι ξεφτιλίκια. Και όσο απλά σας φαίνονται, τόσο σημαντικά είναι. Και οδηγούν και σε συγκρούσεις και οδηγούν και σε ψυχοπαθολογία. Γιατί είναι πολύ βαθύ το πράγμα εδώ πέρα. Γιατί αυτό εδώ πέρα δημιουργεί θύτες και θύματα. Τυράννους και ανθρώπους οι οποίοι είναι υποδηλωμένοι. Κρατήστε το κι αυτό. Έπειτα, λοιπόν, να προσέχετε τον εαυτό σας σε επίπεδο σωματικό, να φροντίζετε τον εαυτό σας, τα πάντα, οτιδήποτε. Το εξωτερικό σας, την εξωτερική σας εμφάνιση, το ένα, το άλλο, να τα φροντίζετε αυτά για χάρη του συντρόφου. Είναι σημαντικό κι αυτό. Μα θα πει κάποιος, αυτό λέει είναι ανθραπαρέσκεια. Μπα. Λοιπόν, όπως Ορθοδοξία, να με συγχωρήσει ο Παπαπαύλος στο τέλος έτσι να μου πει άμα κάνω. Όπως Ορθοδοξία, άμα κάνω λάθος, όπως Ορθοδοξία είναι η Παναγούδα, Ορθοδοξία όμως είναι και η Αγία Σοφιά. Να το κρατήσουμε αυτό. Η Ορθοδοξία έχει μέσα το ταπεινό το στοιχείο. Ναι, έχει μέσα και το μεγαλείο.
Ας το κρατήσουμε αυτό στο μυαλό μας. Έτσι, να θυμάστε ότι η προτεραιότητα έχει ο σύντροφος. Επόμενο σημείο. Δεν είναι τα παιδιά η προτεραιότητα. Τα παιδιά είναι το δεύτερο κομμάτι. Πρέπει να είσαι με τον σύντροφο για να μπορέσουν να έχουν τα παιδιά. Επίσης, να ξεκουράζεστε, να ξεμπουκώνετε σε προσωπικό επίπεδο ο καθένας, ατομικά. Δεν λέμε να πας για κυνήγι σήμερα για να γυρίσεις μεθαύριο. Αυτό εδώ πέρα δεν ξεμπούκωμα. Αυτό εδώ πέρα είναι για δικηγόρο. Λέμε να μπει στη διαδικασία να πας. Τι θες, να πας να πεις ένα καφέ, να βγεις να παίξεις μια μπάλα, ξέρω κάτι να κάνεις. Θες να πας στο κυνήγι, πάνε 5 ώρες, γύρνα, φτάνει. Λοιπόν, ας το κρατήσουμε και αυτό. Λοιπόν, και να μιλάτε. Να μην αφήνετε πραγματάκια να φωλιάζουν μέσα μας. Γιατί τι παθαίνουμε τότε? Αυτό που είπαμε στην αρχή της σημερινής μας εισήγησης. Γεμίζει ο κουβάς και όταν έχεις πατήσει όλα τα πράγματα μέσα στο κουβά των σκουπιδιών, δεν βγαίνει εκείνη η σακούλα. Ή αν βγει, θα στα κάνει όλα λίμπα. Αυτά για πριν τη σύγκρουση. Αυτά είναι εφαρμόσιμα στο 100%. Δηλαδή, μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Τώρα, κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, ναι, δίνουμε κάποιες μικρές συμβουλές. Εκεί, εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν δίνω και πολύ, μεγάλο ποσοστό επιτυχίας, αλλά ας τα έχουμε και αυτά στη φαρέτρα μας και μπορεί κάπου να μας χρειαστούν. Λοιπόν, όταν ξεκινάει να ξεφύγει μια συζήτηση, όταν ανεβαίνει ο τόνος της φωνής, εκείνη τη στιγμή προσπαθήστε να μεταθέσετε τη συζήτηση σε κάτι άλλο. Ας το αφήσουμε αυτό λίγο. Σε παρακαλώ, ας το αφήσουμε. Ας συζητήσουμε λίγο αυτό και θα επανέλθουμε. Ζητήστε ένα διάλειμμα. Όταν ξεκινάει, γιατί σας λέω ότι είναι λίγο δύσκολα αυτά? Γιατί όταν ξεκινάει η χιονοστιβάδα πάνω από το βουνό, δύσκολα σταματάει. Παρ' όλα αυτά, ας το έχουμε στο μυαλό μας. Κάνουμε λίγο μια διάσπαση εκείνη τη στιγμή. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο, την ώρα που πάτε να μπείτε στη διαδικασία, να πείτε κάτι, να γράψετε κάτι σε ένα μήνυμα, να πείτε, θυμηθείτε τι έχει κάνει ο άλλος για σας. Θυμηθείτε όλα εκείνα τα πράγματα που έχει κάνει, ίσως και το θαυμάζετε. Δηλαδή, και εκεί όλα εκείνα τα πράγματα, όλες εκείνες τις φορές που ήσασταν άρρωστοι και ήρθε και σας βοήθησε και σας έκανε και κάθισε δίπλα σας και σας χάιδεψε, κάποιες όμορφες στιγμές, δύσκολες στιγμές που περάσετε μαζί, φέρτε τις λίγο στο μυαλό. Μπορεί να βοηθήσει. Δεν ξέρω αν θα λύσει την κατάσταση, δεν νομίζω, αλλά σίγουρα θα μαλακώσει τον τρόπο με τον οποίο θα πας να εκφραστείς. Έτσι, ένα τρίτο ήταν, λέει, χρησιμοποιήστε εκείνη τη στιγμή υποκοριστικά. Είναι αυτό που έλεγε και, λέει, να λες τον άλλο, λέει, έλεγε εδώ πέρα ο φίλος μου ο Παπαγιώρης ο Κελεπέκης, πήγε μια κοπέλα, λέει, θα τον λες, λέει, μόνο αγάπη μου. Έλεγε η κοπέλα. Αγάπη μου, θα σου ανοίξω το κεφάλι, αγάπη μου. Δηλαδή αυτό, δεν χρησιμοποιούσε το όνομα. Αλλά τέλος πάντων είναι και αυτό κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Και στο τέλος εννοείται η προσευχή. Εκείνη τη στιγμή είναι αυτό, είναι και για πριν και για μετά. Η προσευχή είναι κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει πολύ. Το τελευταίο, και κλείνω έτσι, για να πάμε να κάνουμε έναν επίλογο. Λοιπόν, το τελευταίο πράγμα το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στις συγκρούσεις, σε όλο αυτό εδώ πέρα, το τελευταίο, και ίσως είναι και το πιο σημαντικό, δουλέψτε τον εγωισμό σας. Δηλαδή, είπαμε κάποια τρίκ, είπαμε κάποια πράγματα, είπαμε προτάσεις, αλλά να ξέρετε ότι η βάση όλων αυτών είναι ο εγωισμός. Και θα σας πω κάτι, ο εγωισμός δεν λύνεται στο τιβάνι του ψυχολόγου, στο τιβάνι του ψυχιάτρου. Δεν λύνεται εκεί. Δεν μπορούμε, δεν έχουμε τα όπλα να το κάνουμε αυτό. Ο εγωισμός, αγαπητοί μου και αγαπητές, λύνεται μόνο στο πετραχύλι. Αν βάλεις την κεφάλα σου κάτω από το πετραχύλι, έχεις ελπίδες να παλέψεις με τον εγωισμό. Αν δεν τη βάλεις, δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω εγώ. Θέλω να κάνουμε, ελπίζω να μην σας κούρασα, ωραία, στο χρόνο μας είμαστε καλά. Θέλω να κάνουμε λίγο μια επανάληψη για τα όσα υπόθηκαν σήμερα. Μετά ο πατέρας Παύλος να κλείσει, άμα δεν ξέρω πώς είναι το τυπικό εδώ πέρα, να κλείσουμε την ομιλία, να ανακοινώσουμε την επόμενή μας. Τι καλέ, δεν είπα κάτι. Να ανακοινώσουμε και την επόμενή μας έτσι συνάντηση. Δεν το πάω καλά στα επίσημα, δεν μπορώ έτσι, αγχώνομαι. Λοιπόν, να ανακοινώσουμε και την επόμενη μας συνάντηση. Σήμερα ήταν το θέμα μας «Καυγάδες για καλό». Αυτό το θέμα μας. Τον έκλεψα αυτό τον τίτλο, να ξέρετε, από ένα πολύ ωραίο βιβλίο των John και Julie Gottman. Έτσι λέγεται, «Καυγάδες για καλό». Μεταφράστηκε πρόσφατα στα ελληνικά. Έχουν πολλά βιβλία στα ελληνικά. Είναι εξαιρετικό. Εντάξει, πιο πολύ θέλει να είναι λίγο πεπαιδευμένος ο αναγνώστης, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Πήρα και από εκεί στοιχεία για τη σημερινή συνάντηση, εισήγηση. Λοιπόν, η σύγκρουση είναι το πρώτο σημείο που είδαμε. Δεν είναι απαραίτητα κάτι το κακό. Η σύγκρουση είναι ένας τρόπος εκτόνωσης. Ο τρόπος με τον οποίο συγκρουόμαστε είναι αυτό που κάνει τη διαφορά.
Θέλω να θυμάστε το παράδειγμα του Παπά Ευσέβιου με τις πέτρες που χτυπιούνται και το παράδειγμα που είπαμε με το κουβά, με τη σακούλα, με τα σκουπίδια που πάμε να βγάλουμε. Δεύτερο σημείο για σήμερα. 3 είναι οι αιτίες που συγκρούνται οι άνθρωποι σε ένα πρώτο επίπεδο. Αυτά που ζουν στην καθημερινότητα, οι σημαντικές μεταβολές στη ζωή και τέλος τα διαφορετικά γονίδια. Θα μου θυμάστε αυτά τα 3 πειράματα τα οποία γίνανε. Αυτό το πείραμα που έγινε με τους αστυνομικούς που καταγράφανε κάθε μέρα, θα θυμάστε όλο αυτό το πείραμα που κάνανε το ζεύγος Γκότμαν με το νιόπαντρο ζευγάρι που 3 χρόνια μετά σε μια σημαντική μεταβολή είδανε τρομερή διαφορά, τρομερή έκπτωση στη διάθεσή τους και τέλος εκείνο το πολύ ωραίο πείραμα με τα μπλουζάκια τα που μυρίζουν του Βέντακιτ. Λοιπόν, γιατί μας δείχνει ότι και γονιδιακά είμαστε προγραμματισμένοι να συγκρουόμαστε με τους συντρόφους που διαλέγουμε. Επόμενο σημείο, είπαμε ότι η πηγή, η ρίζα, εκείνη η μήτρα για τις συγκρούσεις είναι ο εγωισμός. Είναι εγωισμός και αυτό εδώ πέρα δεν μπορούμε να το μελετήσουμε στη ψυχολογία. Πρέπει να βουτήξουμε πιο μέσα. Η ορθόδοξη παράδοσή μας δίνει τα γυαλιά για να μπορέσουμε να το δούμε. Μιλήσαμε για 2 ειδών συγκρούσεις στα ζευγάρια. Μιλήσαμε για τις μόνιμες συγκρούσεις και τις συγκρούσεις τις απλές, τις εύκολες, εκείνες που μπορούν να λυθούν. Αυτές που μπορούν να λυθούν δεν μας ενδιαφέρουν, έρχονται, πάνε, φεύγουν, πάντα θα υπάρχουν. Οι μόνιμες είναι οι επικίνδυνες και θα θυμάστε ότι οι μόνιμες έχουν μέσα τους τις κρυφές ατζέντες. Όλα εκείνα που αφήνουμε μέσα μας να δουλεύουν και κάποια στιγμή φτάνουν και σαν εμετός βγαίνουν πάνω στον άλλο. Και όσον αφορά το τι κάνουμε εμείς, είπαμε ότι αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε εμείς χωρίζονται κατηγοριοποιούνται σε 2 ομάδες. Σε όσα μπορούν να γίνουν πριν τη σύγκρουση για να μας βοηθήσουν και σε όσα γίνονται κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης. Πριν τη σύγκρουση να ξέρουμε γιατί παντρευτήκαμε. Πριν τη σύγκρουση να ξέρουμε ότι στους γάμους μας, στις σχέσεις μας θα υπάρχουν συγκρούσεις. Και αυτό δεν είναι κάτι το κακό. Πριν τη σύγκρουση, το ζευγάρι να μιλά, να επικοινωνεί, να έχει χώρο, να έχει χρόνο, να δημιουργεί μικρές ευκαιρίες στην καθημερινότητα. Πριν τη σύγκρουση, καλλιεργούμε ενεργητικά τον ερωτισμό μας. Μην αφήνετε τον ερωτισμό έξω από τις σχέσεις σας. Πριν τη σύγκρουση, προσοχή στα τρίτα πρόσωπα. Δεν απομονωνόμαστε από τον κόσμο και τους δικούς μας. Φροντίζουμε να λειτουργούμε με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να έχουμε καλές σχέσεις. Να μην φτάσουμε σε σημείο να μαλώσουμε και με τους δικούς μας. Έτσι, προστατεύουμε τη σχέση μας. Λοιπόν, πριν τη σύγκρουση, όλα κοινά. Πριν τη σύγκρουση, προσέχουμε τον εαυτό μας σε σωματικό επίπεδο. Πριν τη σύγκρουση, προτεραιότητα έχει ο σύζυγος, η σύζυγος, ο σύντροφος, η σύντροφος. Όχι τα παιδιά, όχι οι δουλειές. Πριν τη σύγκρουση, να ξεκουράζεστε και να ξεμπουκώνετε σε ατομικό επίπεδο. Και πριν τη σύγκρουση, μην αφήνετε πράγματα μέσα σας να μεγαλώνουν. Κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, ας προσπαθούμε να προλαβαίνουμε πριν ξεκινήσει, αλλά αν ξεκινήσει, ας προσπαθούμε να αλλάζουμε λίγο εκείνη τη στιγμή τη συζήτηση. Κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, ας προσπαθούμε να φέρουμε στο μυαλό μας όλες εκείνες τις στιγμές που εμείς και ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας έχουμε έλθει σε κάτι κοινό, που εμείς και ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας έχουμε όλες τις φορές που έχουμε ευεργετηθεί από τον άνθρωπο αυτόν. Κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, χρησιμοποιήστε υποκοριστικά. Αυτό το αγάπη μου, το μωρό μου, το κορίτσι μου, το αγόρι μου, βοηθάει. Επίσης, βοηθάει και το χάδι εδώ πέρα. Η σωματική επαφή μπορεί να ηρεμήσει τον άλλον αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, προσευχή. Και πώς κλείνουμε? Κλείνουμε ότι το καλύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε για να αναχαιτήσουμε, ο καλύτερος εμβολιασμός σε εισαγωγικά που μπορούμε να κάνουμε ως άνθρωποι απέναντι στον εγωισμό που είναι η μήτρα όλων των συγκρούσεων είναι το πετραχύλι. Το να βάλουμε τον εαυτό μας, να βάλουμε το κεφάλι μας κάτω από το πετραχύλι μέσα στην Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ πέρα. Δίνουμε ραντεβού επόμενη 4η συνάντηση της Σχολείου Γονέων με τον πατέρα Ευάγγελο Παπα-Νικολάου, 25 Φεβρουαρίου. Θα σας τα πει και ο Παπαπαύλος τώρα, ώρα 5:30. Είναι πολύ μεγάλη χαρά, είναι πολύ αγαπημένος, είναι φίλος μας ο Παπαβαγγέλης και δέχτηκε να έρθει, νομίζω, πρώτη φορά στο νομό στη Μητρόπολη μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ήταν μια, θα έλεγα, γεμάτη ομιλία, η οποία νομίζω ότι μας έδωσε πολλές απαντήσεις σε ερωτήματα που είχαμε και για τον εαυτό μας, αλλά γενικά και για την σχέση μας. Δεν θα μπορούσε τι να πει κάποιος σε αυτά που είπε ο Λευτέρης.
Εγώ θα σκεφτόμουν, όπως μιλούσε, σκεφτόμουν το εξής, ότι το από Θεό άρχεστε, δηλαδή σε όλα αυτά που είπε, αν σε μια κοινωνία ιδανική, εκκλησία, χριστιανική, ορθόδοξη, ξεκινούσαμε με προσευχή το κάθε τι που κάνουμε, ακόμα και τη σχέση που πάμε να δημιουργήσουμε το γάμο μας, αφήναμε το χρόνο, στο χρόνο μέσα ένα χρόνο να μιλήσει ο Θεός και εμείς με το Θεό και ο Θεός μαζί μας και εμείς μεταξύ μας, πάντα κάτω από τη σκέπη του Θεού, όλα αυτά είναι διαφορετικά. Ύστερα, στο πώς παλεύουμε τα πάθη μας. Γιατί κακά τα ψέματα, αυτό που είπε ο Λευτέρης, τα είπε τόσο όμορφα, ότι ο εγωισμός, γενικά τα πάθη μας, το τι βγάζει ο καθένας μέσα στο γάμο. Επειδή όμως αυτό είναι πολύ δύσκολο από ό,τι βλέπω και πολύ σπάνιο όταν βλέπω τους ανθρώπους που έρχονται στο πετραχύλι που λέει ο Λευτέρης, εγώ είχα κρατήσει από το πανεπιστήμιο μια κουβέντα, δεν θυμάμαι ποιος μου την είπε, αυτό σκεφτόμουν τόσο, ποιος μου την είπε, που έλεγε, επειδή έχεις όλα αυτά, όταν φτάνεις στο σπίτι σου, σκούπισε τα πόδια σου στο πατάκι. Όπως σκουπίζεις τα πόδια σου στο πατάκι, έτσι σκούπισε και αυτά που έχεις στο μυαλό σου. Από που κουβαλάς απ' έξω. Να μην τα βάλεις, λέει, μέσα στο σπίτι σου. Αυτό φυσικά όμως θέλει και δυνατούς χαρακτήρες. Κρατάς πράγματα μετά εσύ. Δίνεις μια μάχη συνεχόμενη με τον εαυτό σου. Τέλος πάντων, αυτό που θα πω είναι ότι εμένα με γέμισε η ομιλία του Λευτέρη, γι' αυτό είπα ότι Θεού θέλοντος, ο Θεός ήθελε σήμερα να τον ακούσουμε και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και εύχομαι να μην σταματήσει εδώ, αλλά και μετά από τις άλλες δύο ομιλίες που έχουμε στη Σχολή Γονέων με τον πατέρα Ευάγγελο, όπως είπαμε και με τον πατέρα Θεμιστοκλή, να μας κάνει πάλι, μια και θα πλησιάζουμε το Πάσχα, όπως και πέρσι, ομιλίες οι οποίες θα είναι πολύ ωφέλιμες και θα μας βοηθήσουν όλους μας. Να ευχαριστήσω λοιπόν πρώτο σεβασμένο τον Μητροπολίτη μας που πάντα κάτω από τη σκέπη του γίνονται όλα αυτά που γίνονται. Να διορθώσω τον Λευτέρη ότι αυτό που κάνουμε τώρα, πέρα από την ευλογία του Δεσπότη μας, είναι και μια σκέψη που είχαμε μαζί από καιρό και υλοποιήθηκε φέτος με τη χάρη του Θεού. Και να πω ότι σας περιμένουμε όλους 25 Φεβρουαρίου. Θα κάνουμε μετά την ομιλία του πατέρα Ευάγγελου, θα έχουμε πρώτο Θεός και προηγιασμένοι, μια και ξεκινάνε οι προηγιασμένοι. Θα είναι οι πρώτοι προηγιασμένοι που θα κάνουμε εδώ στο ναό μας. Να είστε καλά. Μέχρι την άλλη φορά, ο Θεός μαζί μας.